Κάνεις και ένα Γιώργος σε δουλειά τους μαζί μας. Κάνεις και ένα μπάνιο μες στα μάτια τον ίνδρο. Ναι, όντως. Παναγία μου, σώσε. Μετά μόλις επιστρέψουμε θα συζητήσουμε με τον γιατρό πώς αναπτύσσει σωστά ένας αθλητής. Ποιος πρέπει να έχει δίπλα, τι συμβαίνει με αυτά. Θα μπούμε και στους μυϊκούς τραυματισμούς που ταλαιπωρούν ομάδες και ομάδες μέσα στη χρονιά. Αυτό είναι θέμα προγραμματισμού, πέρα από την ατυχία ενός μυϊκού τραυματισμού. Και αυτό είναι και σωστούς supplementation όπου να δώσουν τα κατάλληλα μέταλλα, να μην υπάρχουν κράμπες, σπασμοί και γενικότερα μη. Θέμα προετοιμασίας. Ναι, και είναι και πόσο ο αθλητής πιέζεται από τον προπονητή να αποδώσει. Και φυσικά είναι και άμα έχει πάρει σκευάσματα τα οποία τον οθούν να παίξει στα κόκκινα που λέμε, μετά έρχεται και η κατάρρευση. Ναι. Γιατρέ, από ό,τι βλέπω εσύ γυμνάζεις ακόμα, έτσι. Ναι, το παλεύω να γυρνάω με αξιοπρέπεια. Αν σε ήξερα θα έλεγα ότι θα είναι καρφί. Λοιπόν, πάμε σε πολιτικό δελτίο ειδήσεων. Μετά που θα πούμε, μετά όμως. Ναι, μετά. Επειδή το άκουσα χθες δηλαδή. Μας είναι μια ιστορία. Όχι, άκουσα ένα τραγούδι που πραγματικά είναι πολύ αντιπροσωπευτικό, ας πούμε. Να το βάλω μετά, θα το βάλω μετά. Να στείλουμε την καλημέρα στον Πάνο τον Μαστρο Νικόλα. Ναι. Με τα γαλακτομπούρεκα του και τα παγωτά, τα σπέσια. Καλημέρα, παιδιά. Αυτό και δεν το είπα. Σε πλημμυρίζει ζάχαρη ο εγκέφαλο. Καλημέρα, παιδιά. Έχουμε καλή εκπομπή. Έχεις δει, λέει, την κόμενα του Νόιρ. Είναι απίστευτη. Ναι, δεν είπα. Αυτή δείχνει συνέχεια εδώ, την έχεις δει. Έχουν Είναι ξαναβγεί πλέον από το ισπανικό το κόμμα. Πάντα Brazilian, ξανά string στη μόδα. Όλα είναι μικροτριγωνικά και τα λοιπά. Τι γίνεται πάλι. Ωραία, φιλάμε προβληματισμού που είχες. Προβληματισμός παντρεμένος λίγο. Όχι, διαζευμένος. Παραζήτω. Δεσμευμένος, Ελεύθερος σκοπευτής. Ένα εδώ το αγόρι. Ωραίο όργο σνάιπερ, Σνάιπερ. Έχεις τώρα, θα το πούμε και μετά, καμιά δίαιτα να χάσουμε έτσι 10-15 κιλά σε μια εβδομάδα, τίποτα. Δεν ζητάει και πολλά. Είμαι λίγο βιαστικός. Αυτές οι δίαιτες αστραπή δεν είναι τόσο αληθινές. Θα πούμε και για δίαιτες, ναι. Μπορεί να σκάσω 15 κιλά. Αστραπή. Δεν το θέλει, για μια εβδομάδα στην παραλία το θέλει. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε Ζηνοβία Σαπουνά. Η Ζηνοβία δεν έχει το ρολόι. Θα τρέχει πανικό, δηλαδή. Και τα λέμε. Ζηνοβία Σαπουνά. Βιοπαθολόγος, πρωταθλητής σωματικής διάπλασης που έχει να μας πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Τα συζητάγαμε τώρα στο διάγμα. Θέλουμε 5 ώρες εκπομπή δηλαδή. Γιώργο, τι από επιτυχίες, τι έχουμε στο ενεργητικό μας. Έχω 2 επιτυχίες στα πανελλήνια πρωταθλήματα. Το 2009 στα μείον 90 κιλά της ΕΟΣΤ. Πρώτος. Η ελληνική αφήκη, ναι. Και το 2000 ως αθλητής του fitness στα 27 μου, που εκεί κέρδισα το πανελλήνιο κύπελο του fitness, πιο ελαφρά κατηγορία. Συνολικά έχω κάνει 10 αγώνες. Και... Τώρα δεν συνεχίζεις. Όχι, τώρα συνεχίζω να γυμνάζω μόνο και να προσέχω το φαγητό μου, αλλά το αγωνιστικό σκέλος έχει σταματήσει για μένα οριστικά. Έρχονται νέοι αθλητές του bodybuilding έτσι να σου δώσουν συμβουλές και τα λοιπά. Και στη ειδικοί αθλητές, ναι. Ναι. Αλλά και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν μπει στο στίβο του πρωταθλητισμού και γενικότερα θέλουν να έχουν μια πιο καλούς δείκτες υγείας και να το κάνουν πιο ορθά, πιο ορθολογιστικά. Τώρα, Γιώργο, πριν μπούμε στα μυϊκά, στα συμπληρώματα, στις προπονήσεις, σε όλα αυτά, θα απαντήσεις στο συνονόματο σου, Γιώργο Θαναϊλάκη, για τις δίαιτες. Γιατί δίνεις και διατροφή σε αυτά που σου έρχονται. Για τις δίαιτες αστραπή που λέμε. Ναι. Αυτές όπως είχα Οι πει. χημικές, οι αστροναύτη, Ναι. του έτσι, του αλλιώς, του Θαναϊλάκη, Του Ντούκαν η δίαιτα. Ντούκαν η δίαιτα, Ναι. Αυτές, κοιτάξτε, είναι δίαιτες οι οποίες ελαττώνουν πάρα πολύ τον υδατάνθρακα, δηλαδή ρύζι, πατάτα, μακαρόνι, ψωμί και ό,τι έχει άμυλο μέσα, διότι καταστέλνει την ινσουλίνη, η οποία είναι μια ορμόνη που παχαίνει, και ανεβάζουν ως ενεργειακό κάλυμα, ανεβάζουν το λίπος, το οποίο πρέπει να είναι υγιές λίπος, δηλαδή από ελαιόλαδο, ξηρούς καρπούς και παχιά ψάρια, και την πρωτεΐνη ψηλά. Το μειονέκτημα είναι ότι κουράζεσαι πάρα πολύ σωματικά, πνευματικά. Έτσι αμφιδατώνεις. Δεν έχεις να κάψεις τον υδατάνθρακα, έτσι, ναι. Ναι, δεν έχεις ενέργεια. Ναι. Δεν έχεις μικρό γλυκογόνο. Ο εγκέφαλος απαιτεί 100 γραμμάρια γλυκόζης την ημέρα, δηλαδή 400 θερμίδες, έτσι. Είναι θεαματικές γιατί στην αρχή αμφιδατώνεσαι και χάνεις και μέσα σε ένα διάστημα μιας εβδομάδας το σώμα μπαίνει σε ένα κανάλι λιπόλυσης. Αλλά δεν μπορεί να συνεχιστεί επ' αυτό, διότι και το σώματα είναι
εναλλακτική πηγή ενέργειας για τον εγκέφαλο, αλλά κυρίως αυτές οι πρωτεϊνικές δίαιτες με τα ζωικά λευκόματα επιβαρύνουν τους νεφρούς, όπου χρειάζεσαι να πίνεις και πάρα πολύ νερό και γενικότερα είναι κουραστικό. Έτσι. Το έχω παρατηρήσει. 2 λίτρα λέει την ημέρα. Σου λείπουν διατροφικά στοιχεία όπως είναι μέταλλα, στοιχεία, βιταμίνες, αντιοξυδοτικά από τους υδατάνθρακες και κυρίως σου λείπει καλή διάθεση γιατί το εγκέφαλο χρειάζεται σερωτονίνη, το οποίο προέρχεται από τον υδατάνθρακα προκειμένου να έχεις και καλύτερη διάθεση και να μπορείς να κοιμηθείς. Έχεις αϊπνίες με αυτές. Άμα σου λείπουν έχεις αϊπνίες. Πεινά! Ναι, άμα πέσεις τώρα. Βέβαια για την πείνα δεν μπορώ να κλείσω το μάτι. Και με ανησυχία για μισό βράδυ. Κατά τη 1 η ώρα ανοίγει το μάτι. Πάμε για πρωινό. Και η μονοφαγία γενικότερα σου δίνει μια μορφή στέρηση. Ότι ας πούμε θα φας από αυτό και το απαγορευμένο δεν θα το φας. Ας πούμε. Όταν σε πιάνει αυτό το δυνατό αίσθημα πείνας, Ναι. τι μπορείς να κάνεις για να πλακούς το φαΐ. Είχε πει εμένα σε προπονητή, θα συμπληρώσει. Μου λέει μη φοβάσαι, δεν πεινάς, διψάς. Το νερό είναι ένας καλός τρόπος να αραιωθεί το γαστρικό υγρό και να υπάρχει αυτό το αίσθημα του κόμπου στο στομάχι. Αλλά το κόρπο για να μην πεινάς είναι συχνά μικρά τσιμπολογήματα snacks, υγιεινά snacks, ανά 2ωρο ή 3ωρο, προκειμένου να μην πέφτει πολύ η γλυκόζη, γιατί όταν μετά φας με βουλημία θα ανέβει η ινσουλίνη και θα έχει το αντίθετο. Και επίσης το πικολινικό χρώμιο βοηθάει στη σταθεροποίηση της γλυκόζης. Είναι ένα μέταλλο. Παρακαλώ. Ούτε αυτό. Συμπλήρωμα διατροφής είναι, το οποίο βοηθάει. Πικολινικό χρώμιο, το οποίο βοηθάει. Πικολίνη. Έτσι το ζητάμε στο φαρμακείο. Ναι, chromium picolinate. Ναι, το οποίο βοηθάει να έχεις ένα πιο σταθερό ζάχαρο στο αίμα. Να μην έχεις αυτά τα σκαμπανεβάσματα. Του σου αλλάζουν και τη διάθεση. Όχι, αλλά δεν έχεις τουλάχιστον αυτό τις λιγούρες και τις υπολιγεμίες και την κούραση. Όταν λέμε υγιεινά σνακ εννοείς ας πούμε μπάρες. Ναι, σύνθετο υδατάνθρακα, διότι αν φας ζάχαρη θα σου ανεβάσει το ζάχαρο και μετά από λίγο θα στο ρίξει λόγω της ινσουλίνης και θα αισθανθείς πάλι κόπωση. Επομένως θέλει σύνθετο υδατάνθρακα ο οποίος αποδεσμεύεται αργά, πρωτεΐνη η οποία. Ποιος είναι ο σύνθετος υδατάνθρακα? Δηλαδή είναι το ψωμί ολικής άλυσης, είναι η βρώμη, είναι τα μαύρα μακαρόνια χωρίς γλουτένη. Καλύτερα είναι το ρύζι με τη φλούδα, όχι δηλαδή το λευκό, και είναι και η πατάτα. Έτσι. Ενώ τα φρούτα είναι σάκχαρα, τα οποία ναι μεν σου δίνουν μια μεσή πηγή ενέργειας, αλλά αργότερα καίγεται αυτό το ζάχαρο και δεν είναι καλή ιδέα να φας πριν την γυμναστική. Καλύτερα να το φας μετά. Μετά, εδώ πριν για να κάψεις. Ναι, άμα πρόκειται να κάνεις μια πολύ ενεργειακή γυμναστική για μικρό χρονικό διάστημα, σου δίνει μια ένταση. Δηλαδή, ας πούμε, πριν τα 100 μέτρα μπορεί να φάνεις ένα σοκολατάκι. Αλλά άμα θες να κάνεις γυμναστήριο 2 ώρες και φας ένα σοκολατάκι πριν, θα σε εγκαταλείψει το μισάωρο μετά. Η διατροφή μου και βλέπεις το κτίνο. Σοκολατάκι. Μου δίνεις τώρα τις κολυβίδες που σου έλεγα τις χρονισμένες, που τις κάνεις στην πισίνα μέσα 4-5 ώρες, η ρωσίδα απ' έξω και έφευγα και λέω κάτσα βγάλω μια φωτογραφία και είχαν σταματήσει εκείνη τη στιγμή, βέβαια δεν τις άφηνε να βγουν την πισίνα και έβαζε το χέρι μέσα σε μια σακούλα νάιλον στο σούπερ μάρκετ και κάτι τους έδινε. Ζαχαρίτσα. Παναγία μου λέω. Τι λες Γιώργο Τουλιάτο, έχω καταλάβει έτσι από την ενασχόλησή μας με τον αθλητισμό. Γιατί εσύ κολυμπάς να πούμε 4 φορές τη βδομάδα. Πόσο σημαντική είναι η ενυδάτωση. Βέβαια. Το οποίο δεν δίνουν πολύ σημασία και πρόσφατα διάβαζα μια έρευνα, αγγλική μου φαίνεται αμερικανική, δεν θυμάμαι τώρα τι είναι, πόσο επηρεάζει τον οδηγό όταν είναι αφυδατωμένος. Ενεργεί σαν να είναι μεθυσμένος. Έχει αργές αντιδράσεις, αργά τα πάντα. Τα ανακλαστικά του. Ναι. Κοιτάξτε, οι μύες είναι 70% νερό, επομένως όταν ο μύες αφυδατώνεται, πέφτει και η λειτουργία του, έτσι. Μετά τώρα σε έναν αθλητή φθήνει η σωματική δραστηριότητά του και όταν αυτό φτάσει στο 5% αρχίζει μετά και το παραλήρημα, οι κράμπες, οι σπασμοί του σωματικού βάρους. Έτσι, αν είσαι δηλαδή 100 κιλά και χάσεις 5 κιλά υδρότα νερού, αρχίζουν μετά πέρα του εκπίπτει η σωματική λειτουργία, αρχίζουν άλλα προβλήματα όπως κάμπες, αναγούλες, λιποθυμίες, υπόταση, υπογεμία. Κατά τη διάρκεια και πριν δεν χρειάζεται ένα δυνατό. Και πριν είναι υδάτωση βέβαια και χρειάζεται και με μέταλλα ηλεκτρολίτες τα οποία βοηθάνε στη σύσπαση των ιών όπως είναι το μαγνήσιο και το ασβέστιο για να μην γίνονται οι λεγόμενες κράμπες από την αφυδάτωση. Γιατί παρατηρούμε ποδοσφαιριστές στην παράταση όπου παθαίνουν κυρίως κράμπες στους γαστροκνήμιους και στους οπίστιους μυριαίους
Και είναι εκεί όταν ο αθλητής έχει φτάσει στα ωριά του και έχει εξαντληθεί και γι' αυτό τους δίνουν και τα ενυδατικά ζελάκια τώρα πια τελευταία. Α, ζεύγια, Ναι, για να μπορούν να συνεχίσουν. Θυμάμαι το Μουντιάλ του 86 όπου τους φέρνουν τα σακουλιά με τα νερά στη γραμμή του Αράουτ. Γιατί εκεί παίζαν το μεσημέρι για λόγους τηλεόρασης. Σε υψόμετρο. Ναι, ακριβώς. 12 η ώρα, αυτό το λέω και το λέω συνέχεια. Στις 12 η ώρα το μεσημέρι στο Μεξικό σε υψόμετρο. Μη σειράζει και εγώ. Όχι, δεν ξέρω. Όλα αυτά που ακούμε. Για τη δίαιτα δεν είπαμε, δεν ολοκληρώσαμε. Είπαμε, οι δίαιτες στα τραπέζια δεν κάνουμε, τελείωσε. Η πιο σωστή είναι αυτή η οποία παρέχει όλα τα διαδρομικά στοιχεία, αλλά σε σωστή αναλογία, σε υποθερμητική ποσότητα, αλλά να μην στερήσει και να τα παίρνει όλα για να μπορεί και να έχει μια καλή σωματική δραστηριότητα. Μην εκπίπτει και να είσαι ένα ζόμπι, ας πούμε, το οποίο. Εγώ πάντως έχω παρατηρήσει ότι χάνω κιλά να κοιμάμαι. Μα και στον κοιμάσαι. Αυτό γίνεται διότι βγαίνει η ευξητική ορμόνη, η οποία είναι λιπολιτική ορμόνη και αναγεννάει και τους ιστούς. Και είναι ένα κόλπο να κοιμάσαι, βέβαια δεν τρως και να κοιμάσαι. Βασιλιώνει και αυτό. Από την άλλη, βέβαια. Περνάνε 6-7 ώρες πριν να βάζει μπουκιά στο στόμα. Υπάρχει η ολονύχτα νηστεία, αλλά από την άλλη, βέβαια πέφτει και ο μεταβολισμός, έτσι. Είσαι στα κατώτερα. Το Γιώργο να τον έχεις εδώ μιλάς 3 ώρες, έτσι δεν είναι. Άρα πιστεύεις ότι για να κάνει κάποιος. Το θέμα δεν είναι να κάνεις τη δίαιτα, μετά είναι να το κρατήσεις. Γιατί 9 στους 10 χάνουν τα κιλά και μετά σε 3 μήνες θα έχουν ξαναπάρει περισσότερο. Γιατί αυτό όμως? Διότι και έχουν κάνει στερητική διατροφή. Γιατί σαν θεραπεία δηλαδή και μόλις θα χάσουν έλεξη θεραπεία τρώμε κανονικά. Μετά προσπαθούν να ανταμείψουν τον εαυτό τους με κάτι και το παρακάνουν. Επίσης, ο μόνος τρόπος για να διατηρήσει το βάρος είναι και η σωματική δραστηριότητα, η άσκηση, η οποία ενισχύει τον μεταβολισμό και την ώρα που το κάνεις, αλλά και μακροπρόθεσμα όταν αυτά είναι τα βάρη τα οποία χτίζουν μυκοϊστό και ο μυκοϊστός και οι θερμίδες οποτεδήποτε και όταν κοιμάσαι. Γι' αυτό όταν έχεις πολλούς μυς πεινάς και περισσότερο, αλλά και και περισσότερες θερμίδες. Αλλά κυρίως γιατί αυτές οι δίαιτες τώρα οι κετονικές αφυδατώνουν και ο οργανισμός μετά όταν φάει υδατάνθρακες και πιει και αρκετό νερό, κάνει κατακρατήσεις και ρουφάει σαν σφουγγάρι. Γι' αυτό λοιπόν οτιδήποτε μορφή στέρησης και μονοφαγίας σε βάθος χρόνου βγάζει θέματα. Είναι αυτά τα αρχαίγωνα που έχουμε, σου λέει δίαιτα πείνα. Και μόλις βρεις φαΐ, κρατάει ο οργανισμός σου για την επόμενη περίοδο πείνας. Το ίδιο γίνεται και με τα αλάτι και με το νερό. Αλλά αυτό κάνουν και οι δίαιτες αυτές αστραπή και κυρίως χάνεις μυϊκό ιστό, ο οποίος μετά σου ρίχνει το μεταβολισμό. Διότι όταν τρως τα κρέατά σου τα οποία τα έχεις κάνει πολύ δύσκολα, μετά πέφτει και ο μεταβολισμός και από εκεί που έχεις 2.000 ηρεμία και 1.800. Ουσιαστικά ακριβώς αποτέλεσμα είναι αυτός. Όμως πρέπει να υπάρχει μια σταθερή απώλεια λίπους κάθε 15 μέρες 1 κιλό. Έτσι, διότι διαφορετικά, άμα είναι πιο γρήγορο αυτό, μετά κοστίζει στη μεταβολική λειτουργία. 2 κιλά το μήνα. 2 κιλά το μήνα λίπους. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, 1 κιλό λίπους είναι 9.000 θερμίδες. 3 χρόνια για να δυνατήσω θέλω. Ναι, αλλά πρόσεξε Γιώργο. 1 κιλό λίπους, το οποίο μπορεί στη ζυγαριά να είναι 3, ισοδυναμεί με ένα νούμερο στο παντελόνι. Είναι θεαματικό δηλαδή το κιλό λίπους. Αλλά δεν είναι 9.000 θερμίδες. Οπότε ανά 15 μέρες. 9.000 θερμίδες. Να κόψεις. Για να καεί 1 κιλό λίπους απαιτεί 9.000 θερμίδες ενέργεια. Αν αυτό το βάλουμε ανά 15 ημέρων είναι 600 θερμίδες την ημέρα. Κάτι πρακτικά εφαρμόσιμο. 300 από τη δίαιτα, 300 από την αστική. Αν όμως οι άλλοι θέλουν να το κάνουν μέσα σε μια εβδομάδα, πώς θα κάνει, θα χάνει 1.100 θερμίδες την ημέρα? Δεν γίνονται αυτά. Άρα χάνει και παλού. Βέβαια, χάνει και το μειώδη ιστό, ο οποίος είναι ο πιο χρήσιμος. Λοιπόν, πριν στο φουταριστό, ο χορηγός μας έχουμε πολλά ενδιαφέροντα να πούμε. Ο χορηγός μας είναι η Wind. Πήγαινε τώρα σε ένα κατάστημα Wind και απόκτησε στη στιγμή χωρίς αρχική χρέωση, χωρίς πιστωτική κάρτα, χωρίς αρχική πληρωμή το 3G tablet που πάντα ήθελες μαζί με 5 GB ίντερνετ και μόνο με 14,90 το μήνα. Tablet MLS IQ Tab Premium 3G μαζί με 5 GB ίντερνετ μόνο με 14,90 το μήνα. Wind! Πάμε σε σύντομη διακοπή να φάμε τις πρωτεΐνες μας και τα μικρά μας γεύματα. 100 θερμίδες. Αυτό που τρως είναι 100 θερμίδες η μπουκιά. Και επανερχόμαστε. Θα κάτσα να το αναλύσει ο γιατρός, περίμενε. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Το τραγούδι. Γιώργος Φιλιάδος μαζί μας, βιοπαθολόγος. Για λέγε. Τράπεζα Πειραιώς, αποκτήστε και εσείς τη Miles & More World Mastercard για να κερδίσετε ακόμα και το γύρο του κόσμου. Μπαίνετε στην κλήρωση και κερδίζετε μέχρι 1 εκατομμύρια μίλια. Miles & More World Mastercard από την Τράπεζα Πειραιώς. Καλημέρα στον Πάνο τον Παπ, καλημέρα γιγάντες, πάμε γερά, Μινά, βάλε πουφ. Πάνε Στεζάκης, καλημέρα Μινά και Ζώζη, ήρθε ο τέταρτος πάει ο εβδόμαδος και το βασικότερο τσάμπα πουδέ.
Πάει ο μισός Ιούνιος, είπες. Πάει ο μισός Ιούνιος, είπες. Παραπάνω τώρα, 17. Πάει και ο μισός ο χρόνος, φίλε. Και εσείς ακόμα να κόψετε. Παιδιά. Και εσείς ακόμα να κόψετε στη μέση τα έξοδα για καύσιμα. Τι περιμένετε, ρε παιδιά. Σε 5 μήνες έχουμε Χριστούγεννα, φίλε. Με δοκιμασμένο σύστημα υγραεροκίνησης από την Οδοκάτσο Πελογιάννης, κάθε χιλιόμετρο θα σας κοστίσει τα μισά όλο τον χρόνο. Στην Οδοκάτσο Πελογιάννης βρίσκεται συστήματα που ξεκινούν από 13 ευρώ το μήνα με πιστωτική ή 30 ευρώ το μήνα με χρηματοδότηση χωρίς πιστωτική και σας κάνουν και δώρο τον έλεγχο κταίο. Νέο κατάστημα, Λεωφόρος Βουλιαγμένης 70 στο ελληνικό και το κεντρικό είναι τα Τοΐου 101 στη μεταμόρφωση. Να στείλω την καλημέρα μου στον Γιώργο τον Βρούγκα, είναι ανάβησο. Τι κάνει? Έχει πανελλήνιο κύπελο Optimist, τα 11 χρόνια. Α, 11 χρόνια. Το είδα χθες ένα ωραίο βίντεο. Ναι. Είχαν βγάλει το δήμαρχο εκεί. Ναι. Γίνεται λέει χαμός. Τι είδες, Τσιτσιπίκου? Ναι, Τσιτσιπίκου, ναι. Να στείλουμε την καλημέρα μας στη Ρένια, τη φίλη μας. Όλα τα παρακολουθούν. Άρε Ρένια. Δεν σου ξεφεύγει τίποτα. Ρένια. Φίλοι μας. Λοιπόν, θα είναι εκεί. Σήμερα είναι Τετάρτη, σήμερα έχουν εγγραφές. Γράφω διαθλητές διαδικασία. Ο Γιώργος έχει στήσει την παράγκα. Έχει στήσει την τέντα του Λόρενς Αραβίας εκεί. Λοιπόν, και αύριο αρχίζουν οι αγώνες. Πέμπτη Παρασκευή Σάββατο. Όσοι πάτε στο Γιώργο τον Δρούγκα να ψωνίσετε, θα του πείτε φουνταριστή, θα έχετε 50% έκπτωση. Καλημέρα στον Δρούγκα τον Ηλία, τον άγνωστο αδελφό της οικογένειας. Καλημέρα μορφάδες, καλημέρα από Κρεοπολείο Γιάννης, καλημέρα στην παρέα και στη Μέρκελ του μαγαζιού. Ζώος Τσαμόπουλος, καλημέρα στον Άντριου. Πάντα. Όταν κοιμάμαι δυνατίζω, λέει, λέω να πέσω σε κόμμα. Καλό. Γιάννης Γιαννόπουλος, καλημέρα από τα τρόλια από 8 Ιουλίου, λέει διακοπές στη Μάνη, για σου ρε Γιάννα ρε. Να μας προσέξεις τους παππούδες Γιάννη. Δημήτρης Μοσκοβόπουλος, καλημέρα Μινάκη Γιώργο, καλημέρα σε όλη την παρέα. Αλεξάνδρα Σταυροβούλου, η Απολλωνικογένεια σας στέλνει την πιο γλυκιά της καλημέρα. Ο Βαγγέλης ο Δαζέτας, καλημέρα Τρελοκούμπαρα και σε όλη τη φουνταριστό παρέα. Τζιο Σίλβα, να είμαι κι εγώ, να είσαι κι εσύ. Καλημέρα σε όλους, καλή Τετάρτη. Γιώργο, έμαθα φεύγεις για διακοπές. Μύθος είναι. Μην παίζεις με τον πόνο του. Δημήτρης Κορές από Γαλάτσι Μινά, πες στην Ευγενία Μανολίδου, λέει να προσέχει με τη γιόγκα, γιατί αφορίστηκε από την Ιερά Σύνοδο. Ναι, ναι. Η Εκκλησία δεν τη δέχεται. Πώς θα ξύνουμε την πλάτη μας τώρα? Αμαρτία. Πας και μην τεντώνεις και βάζεις τα πόδια πάνω από το κεφάλι. Πέτρος Σέργης, καλημέρα Τρελοκούμπερα. Ρεπό σήμερα αραχτός με το γιο μου και ακούμε τρελοφουντάρια. Τσάμα που Γεια σου Πετρά, να χαίρεσαι το γιο. Κοσμά Σάλιβα να παίζει τα αρχαία τραγωδία και ένας των πρωταγωνιστών να φοράει το καπέλο στην παράσταση. Κώστας Γκάτσος, καλημέρα στα φιλαράκια. Και έχουμε τον ειδικό τώρα για γιόγκα. Στα 4 και καρεκλοπόδαρο ανάπολο. Δεν με προκάλεσε, έχει μαλλί, δεν με προκάλεσε. Θέλω να δει τη γιόγκα που κάνω εγώ και η Ευγενία. Κώστας Γιώργος, 11 παρά 10. Τι να έχουμε, για να μην ξεχνιόμαστε κιόλας. Όχι, νόμιζα ότι έχουμε σύνδεση με ράδιο. Εγώ είμαι πάλι καπρισιόζα η Ναζιάρα. Τι θα γίνει, καλή, έχετε καμιά είδηση, θα ανοίξει το καπρίς. Καλή, δεν μπορώ να συνεχίσω την απεργία πείνας. Μαζί μας είναι ο βιοπαθολόγος Γιώργος Τουλιάτος. Λέγαμε προηγουμένως, εκτός αέρα, για το ζάχαρο, το τύπου 2. Όχι αυτό που χρειάζεται ινσουλίνη. Ναι. Είναι ο μη ινσουλινοεξαρτώμενος ζαχαρόδιαβήτης τύπου 2, όπου κυρίως οφείλεται σε κακό τρόπο σύντησης και τρόπο ζωής. Δηλαδή, όταν τρως πάρα πολλούς απλούς υδατάνθρακες, οι οποίοι ανεβάζουν πάρα πολύ το ζάχαρο και κάνουν υπογέννηση και αυξάνουν το σπλαχνικό λίπος. Και όταν το ζάχαρο που τρως, τα σάκρα δηλαδή δεν μεταβολίζεται, δεν έχει φυσική δραστηριότητα που να το καίς δηλαδή. Και έτσι έχει μια χρόνια υπεργλυκαιμία η οποία απορριθμίζει μετά το σάκαρο και με τα γευματικά η γλυκόζη νηστείας είναι πάνω από 120 και η γλυκοζεϊωμένη μεσοειρήνη επίσης είναι πάνω από ένα όριο. Αλλά είπες ότι αυτό αντιμετωπίζεται το ζάχαρο. Αυτό είναι δυνητικά να στρέψουμε όταν ο άνθρωπος μάθει να τρώει, να κάνει σωστή μεσοϊκή διατροφή, αλλά και η κετονική δίαιτα εκεί πέρα, με ρίχνοντας τους υδατάνθρακες, μπορεί να βοηθήσει στο να πέσει το ζάχαρο νηστείας. Βέβαια αποχή τελείως από τα γλυκά για τους απλούς υδατάνθρακες. Και βέβαια να υπάρχει μια φυσική δραστηριότητα τύπου περπάτημα, το κυριότερο ας πούμε, όπου να μεταβολίζει το ζάχαρο και να υπάρχει ένα σταθερό, ναι. Καλημέρα στο Γιάννη τον Κανάρολο, καλημέρα σε όλη την παρέα, στον Παναγιώτη τον Πάτο, καλημέρα στα φουνταριστόπεδα των FM. Υποκλίνομαι στην έγκλη του μνημείου, για το θέατρο λέει το αρχείο που είναι το καπέλο. Αλλά και στην καλή, και στα κάρτη της Ξανθιάς, δηλαδή στο βάθος δεξιά,
Είπαμε λίγο μάτι και το Λεσάντσο. Γιώργο Τουλιάτο, και πες μας τώρα για τους τραυματισμούς που βλέπουμε στη διάρκεια της αγωνιστικής περίοδου που έχουν αθλητές. Οι μυϊκοί τραυματισμοί ναι, οφείλονται και σε αφυδάτωση αλλά και σε μεγάλη καταπώνηση όπου έχουμε το εργαστηριακό σύμβολο της ρhabδομυόλης, όπου ουσιαστικά ο αθλητής σκίζει τις μυϊκές του ίνες, έτσι, και ανεβαίνει πάρα πολύ ένα ένζυμο, η CPK, κρεατινοκινάση ορού, η οποία μετά μέσα από τους μύες και τις μυϊκές ίνες απελευθερώνεται μια πρωτεΐνη μυοσφαιρίνη που μεταφέρει το οξυγόνο στους μύες, η οποία είναι τοξική για το νεφρικό σπήραμα. Ναι. Και γενικά ο αθλητής νιώθει πάρα πολύ καταβολή κόπωση και το χειρότερο είναι ότι προκαλεί καταβοισμό μυϊκό. Ουσιαστικά δεν τον πάει πίσω μυϊκά. Εκεί χρειάζονται 48 ώρες ανάρρωσης με πλούσια αποκατάσταση σε αμινοξία και ζωικά λευκόματα που έχουν όλη την γάμα αμινοξίων, επίσης σύνθετο υδατάνθρακα, αλλά κυρίως είναι η αποχή, η ανάπαυση. Αυτό παίζει ρόλο την προετοιμασία, έχει κάνει. Ναι, κοιτάξτε, αν στην προετοιμασία. Ή όχι, μπορεί να έχει κάνει σωστή προετοιμασία και στη διάρκεια της αγωνιστικής περίοδου να του βαρυνθεί. Και τα δύο μπορούν να γίνουν, αλλά όταν ο αθλητής επίσης παίρνει και σκευάσματα τα οποία τον βοηθάνε να έχει μυϊκή ανάπτυξη και γενικότερα να καταστέλνουν το αίσθημα της κόπωσης, μετά παραβλέπεις τα ωριά σου, φτάνεις και στον προαθλητισμό τα ωριά σου. Είναι σαν να μην πονάς. Ακριβώς, ναι. Μπορεί να τραυματιστείς. Φτάνεις στα κόκκινα δηλαδή και δεν το διαισθάνεσαι, έχεις και την ψυχολογική ντόπα και την πίεση του κόσμου, του προπονητή, των συμβολέων κτλ. Των χορηγών. Ακριβώς, βέβαια. Αυτούς τρώμε, ναι. Και μετά, ξέρεις, γίνεται το μοιραίο και μετά χάνεις τη σεζόν. Στο φινάλε δηλαδή ο αθλητής είναι και θύμα που τα λέμε. Γιατί... Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι είναι ένα προϊόν αναλώσιμο, έτσι, προστέψει και θέαμα των θεατών. Είναι ένα εμπορικό προϊόν όπου θα κάνει τα μεγάλα του συμβόλαια μέχρι την ηλικία των 30, από τη συρθή στα 35, καλώς εγώ των πραγμάτων εφόσον μην τραυματιστεί, αλλά κοιτάει να κάνει μια γερή επένδυση, γιατί δεν είναι ένας άνθρωπος του γραφείου 9 με 5 όπου θα δουλεύει στα 65 να πάρει σύνταξη. Και έτσι, όπως έχει φτάσει ο πρωταθλητισμός με το υψηλό επίπεδο, τα συμβόλαια, τις απαιτήσεις του κόσμου, το στρες, τους δημοσιογράφους που καμιά φορά το πάρουν, δυναμητίζουν κτλ. Είναι ένα προϊόν πράγματι. Και με τις τεράστιες αμοιβές που έχουν αυτοί και τα παπούτσια τους και ό,τι πουλάνε γενικότερα, ένα σύστημα το οποίο ο αθλητής πρέπει να αποδώσει, μια μηχανή. Έχουμε γραμμή. Όχι τώρα, εντάξει. Να σου πω κάτι, Γιώργο. Ο Ρονάλντο Μέση. Σύγκριση. Σαν αθλητής. Ναι, σαν αθλητής σίγουρα ο Κριστιάνο είναι ανώτερος. Έχει μεγαλύτερο ανάστημα, αλτικότητα, ταχύτητα, δύναμη. Μα και το σώμα του είναι ένα σώμα πολύ μειώδες. Αλλά φτιαγμένος όμως είναι, δηλαδή. Πιστεύεις ότι παίρνει σκευάσματα, ας πούμε. Ναι. Όλοι παίρνουν. Μα αν δεν πάρει, πώς θα δικαιολογήσει τα 18 εκατομμύρια. Και δεν μιλάμε για. Και αν δεν πάρει, θα τον περάσει ο Μέση. Και δεν μιλάμε. Και θα του πει μετά και ο πρόεδρος της Real, εγώ σου δίνω 18 εκατομμύρια, παίρνεις και άλλα τόσα από τους χορηγούς σου. Πρέπει να φέρνεις 100.000 τη βδομάδα κόσμο. Τώρα δεν μιλάμε για τόπα. Μιλάμε για τα συμπληρώματα. Ναι. Αυτά είναι οποία είναι με ιατρική παρακολούθηση. Αυτά είναι δεδομένα. Τι σου λείπει, τι χνοστοιχεία, τι έτσι, τι αλλιώς, τι κυβέτση, το αίμα. Και ένας αθλητής στο γήπεδο έχει πάντοτε το γυμναστή, το μασέρ, το φυσικοθεραπευτή και το γιατρό. Χωρίς για τον προπονητή της ομάδας, έτσι. Είναι ένα team το οποίο το παρακολουθεί, ας πούμε, προκειμένου αυτός να έχει μια σταθερή απόδοση. Τι σου λέει, πιο αθλητής ο Ρονάλντο, αλλά πιο ποδοσφαιριστής ο Μέση. Ο Μέση είναι Λατινοαμερικάνος, έχει ένα πηγαίο ταλέντο που βλέπεις ότι τα κάνει τα πράγματα αυθόρμητα εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι προγραμματισμένα. Και έχει και ένα χαμηλό κέντρο βάρους, με το ανάστημα το χαμηλό, που τον βοηθάει να ελίσσεται και να κάνει αυτές τις τρίπλες. Σωστό και αυτό, βέβαια. Ναι. Είναι πιο ευέλικτος. Ναι. Λοιπόν, πάμε να μάθουμε τι γίνεται στους δρόμους Αθήνας και του Πειραιά, μεταξύ Πειραιάς 1-18-188. Αντώνης Σταυρής, Αντώνη, ακούμε. Καλημέρα και πάλι. Να νιώθετε μια ευεξία και να είστε νέοι εσωτερικά και εξωτερικά. Το παράπονο της Face Κορδά, φίλε, χθες το θέμα, δεν με παίρνουν ποτέ για ραντεβού τα κανάλια, λέει, παίρνουν τον Γιώργο πάντα. Δεν τους καλουνε. Τι να κάνουμε τώρα, αφού ο Γιώργος είναι εδώ. Μην είστε για πράγματα. Ο Γιώργος είναι εδώ. Τι να κάνουμε τώρα, φίλε. Ο Γιώργος προκαλεί. Όχι, εσύ παίρνουν τον Γιώργο γιατί είναι gentleman. Αυτό. Γιατί να πάρουν τη γυναίκα, παρεξηγηθεί ο Γιώργος για να γίνει. Ο Γιώργος φαντάζομαι είναι και πιο καλός στις διαπραγματεύσεις. Όταν είναι για ραντεβού, τι επιχειρηματικά, για ναι, ρε παιδί μου, γι' αυτό. Γιώργος Τουλιάτος μαζί μας, ο βιοπαθολόγος. Με πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα και δεν προλαβαίνω να το πούμε κιόλα. Είναι... Αυτό που λένε ότι άμα είσαι χοντρός δεν πρέπει να κάνεις βάρη. Πρέπει να δυνατήσεις πρώτα και μετά να κάνεις βάρη. Είναι μύθος. Αυτό το λένε κυρίως γιατί όταν έχεις πάρα πολλά κιλά, έχεις κακή φυσική κατάσταση και δεν μπορεί να σηκώσεις τα κιλά αυτά. Ο ιδανικός όμως τρόπος για να χάσεις βάρος είναι αναπτύσσοντας και το μυϊκό συστό, ο οποίος θα σου ανεβάσει το μεταβολισμό
και κάνοντας παράλληλα και μια υποθερμιδική δίαιτα αλλά και μια αερόβια δραστηριότητα. Δηλαδή αυτό το τρίπτοχο είναι το ιδανικό προκειμένου να χάσεις σωστά κιλά. Δηλαδή, δίαιτα, διατροφή σωστή, ναι, υποθερμιδική, πώς το λένε, που να τα παρέχει όλα τα διαγωγικά στοιχεία, αερόβια μέτριας έντασης 60%. Όταν λες αερόβια, να εξηγούμε στον κόσμο τι εννοούμε. Διάρκεια, ένταση. Όχι, συγγνώμη, διάρκεια, αντοχή. Ναι, που να είναι 60% τη μέγιστη κατοικία. Υπάρχουμε στο διάδρομο, ας πούμε, μια ώρα, ξέρω για παράδειγμα. Ναι, αλλά όχι να λιώσει. Αλλά με μέτρια ένταση, δηλαδή το 60% το οποίο το υπολογίζει αφαιρείς από το 220 στην ηλικία σου και εκεί πέρα είναι η σφημή του 60%. Και μια άσκηση αντιστάσεων που ενδυναμώνει στο μυϊκό σου ιστό προκειμένου να αυξήσει το μεταβολισμό σου. Για βάρη μιλάμε τώρα. Για βάρη, ναι. Όσο μπορεί ο καθένας, έτσι. Δεν μπορεί να φουσκώσει όλοι το ίδιο. Και μια πρωτεϊνική διατροφή που να υποστηρίζει το μυϊκό ιστό με υδατάνθρακες, μέτρια λιπαρά, έτσι. Είναι πάνω μέτρον άριστο. Ακριβώς. Μια ισορροπία. Τι άλλο τώρα. Πάνω μέτρον άριστο. Ούτε τον άκρο, ούτε στο άλλο. Άρα εγώ καταλήγω συμπέρασμα πάντως ότι οποιοδήποτε θέλει να κάνει έτσι σωστό πρόγραμμα, πάρει ένα σωστό πρόγραμμα ζωή του, πρέπει κάποιον να συμβουλεύεται. Κάποιον ειδικό. Δηλαδή και για διατροφή και για βάρη και για τρέξιμο. Δεν βγαίνει μόνο του καθένα και αρχίζει και κάνει ό,τι να είναι κεφαλιού. Είναι μια νοοτροπία. Ναι, μα δεν ξέρει ο καθένα τι να κάνει. Πάει ο καθένα, αρχίζει και τρέχει ο άλλο, βγαίνει έξω, περπατά μια ώρα μες στον ήλιο. Η διαφορά τη άσκηση με βάρη είναι ότι διαμορφώνει το σχήμα του σώματος. Δηλαδή κάνει πιο ευρύς ώμους, πιο στενή μέση και δίνει μια σφριγγυλότητα. Ενώ με την αεροβική απλά και θερμίδες όση ώρα το κάνει. Αλλά όταν κάνει βάρη και θερμίδες όλη την ημέρα. Και αλλάζει και την εμφάνισή σου. Δηλαδή σε τρομερή φυσική κατάσταση, εγώ τώρα τελευταία, τον Νίκο τον Ευαγγελάτο. Ναι. Δηλαδή πρέπει να ξενορβραδιάζετε στα γυμναστήρια. Νίκο Ευαγγελάτο, καλημέρα. Καλημέρα. Πολύ γυμναστική παιδιά. Έτσι όπως πάει η χώρα, δηλαδή μόνο για τα γυμναστήρια είμαστε. Μια χαρά είναι ο Ευαγγελάτος. Για να αντέξουμε. Φύτο Ευαγγελάτος. Φύτο λες. Ναι. Κοίταξε, με αυτή τη γυναίκα από εκεί δίπλα. Δεν ήταν πάντα έτσι. Δεν ήταν πάντα έτσι. Έτσι εγώ το θυμάμαι πάντα. Πιο παλιά ήταν λίγο πιο στουρμπουλός. Ναι. Η κυρίου μένεται. Το κακό είναι ότι, το καλό συγγνώμη είναι ότι το έχει κρατήσει. Βλέπεις ότι κάνει και συνέχεια ποδήλατο τώρα. Ναι, είμαστε σε κρίσιμη ηλικία. Τι έγινε, μέχρι και ο Γιουγκέρ πήγε εναντίον μας, Μια χαρά τα λέμε, μια χαρά το πάμε, να μην γελάμε γιατί πάμε στη Μαυρίλα. Δεν είναι τα πράγματα παιδιά καλά, κάθε μέρα και χειρότερα είναι. Σας το έλεγα και χθες το πρωί, ότι κάθε συνάντηση μοιάζει να είναι χειρότερη από την προηγούμενη. Αυτά που είπε ο Γιούνκερ χθες είναι χοντρά. Δηλαδή είπε στον Τσίπρα λες ψέματα. Ότι απάντησε η κυβέρνηση με ανακοίνωση αυτά που λέμε είναι γραμμένα. Ο παθολόγος, φιλός, θέλω να σου κάνει μια ερώτηση. Γίνεται και καλημέρα κύριε Ευαγγελάτο. Γίνεται να γίνει επιστροφή στην δραχμή αλλά με διαγραφή του χρέους προκειμένου μετά μόνοι μας να αρχίσουμε την ανάπτυξη. Κοιτάξτε τώρα, διαγραφή του χρέους δεν γίνεται. Επομένως πρέπει να το αποπληρώσουμε σε δραχμές πάλι αυτό. Σε πολύπλοκα θέματα, αλλά υπάρχει μια λεπτομέρεια σε αυτό που ρωτάτε καθοριστική. Όταν έγινε το περιβόητο PSI, δηλαδή το κούρεμα του χρέους επί Βενιζέλου, πέρασε το χρέος μας στο αγγλικό δίκαιο. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι ενώ πριν είχαμε το ελληνικό δίκαιο, δηλαδή αν κάναμε μια χρεοκοπία θα λέγαμε ελάτε στα ελληνικά δικαστήρια όσοι σας χρωστάμε, να βγάλουν τα ελληνικά δικαστήρια αποφάσεις ότι χρεοκοπήσαμε και να τελειώσει το πράγμα εκεί. Τώρα πήγαμε στα αγγλικά δικαστήρια. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι αν εμείς δεν πληρώσουμε αυτά που χρωστάμε σήμερα, στα 315-310, έρχεται κάποιος και σου λέει θα σου κάνω κατάσχεση σε ό,τι ελληνικό μπορώ να βρω. Ναι, αλλά δεν είναι βιώσιμο το χρέος, δηλαδή και σε 100 χρόνια δεν αποπληρώνεται. Ναι, θυμίζω την ιστορία της Αργεντινής που έφτασαν να τις κατασχέσουν πολεμικό καράβι που είχε βγει από τα χωρικά της ύδατα και είχε πάει στις ΗΠΑ για άσκηση. Δεν είναι απλό πράγμα. Είμαστε σε περίεργη φάση για να πετύχουμε τέτοια διαδικασία. Χρέος βιώσιμο δεν είναι. Αυτό, εάν ήμασταν σε πρωτογενές πλεόνασμα, θα υπήρχε μια συζήτηση που θα έλεγε ότι ενδεχομένως θα πάμε σε μια ελάφρυνση του χρέους. Αυτό είναι κάτι που που υπήρχε στο τραπέζι ήδη, έχει αποφασιστεί από το Eurogroup το 12. Αλλά η ιστορία ότι εντάξει παιδιά πάμε στη δραχμή, τα σβήνουμε όλα και δεν τρέχει τίποτα και μετά από 5 χρόνια ξαναγυρνάμε στο ευρώ, δεν υπάρχει αυτή. Αυτό το άρθρο 44 που πούμε εμείς εδώ, μπορεί να το έχει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, να πέφτουμε τρίτη εθνική, να σβήνει το χρέος, να πάμε να κολλάμε στην Αφρική από κάτω και μετά να ξανανεβαίνουμε. Καλά, τρίτη εθνική είμαστε τώρα, σταθερό κάνουμε. Σωστό γι' αυτό. Να σε καλά, Νίκο. Νίκο, να σε καλά, θα σε ακούσουμε σε ένα τεταρτάκι. Γεια χαρά, Νίκος Ευαγγελάτος, να ακούμε στις 9 και 5, πάμε για διαφημιστικό.
1850, πληροφορίες τηλεφωνικού καταλόγου Ελλάδος, από όλα τα τηλέφωνα για όλα μαζί μας. Για άλλα 5 λεπτά τον έχουμε δίπλα μας και να το ρωτήσω, Γιώργο, άμα τώρα κάποιος σε χρειαστεί, μπορεί κάπου να απευθυνθεί, να σε βρει, τέλος πάντων. Ναι, το ιατρείο βρίσκεται στο Κουκάκι εδώ, Βεϊκό 108. Έχω μια ιστοσελίδα gtool.com που εκεί παρέχω θέματα υγείας για όσους κάνουν... Gtool, από το Γιώργος Τουλιάτου. Ναι, gtool.com, για όσους κάνουν bodybuilding κυρίως και κάνουν χρήση σκευασμάτων. Και επίσης τα 3 μου βιβλία, όπου το τρίτο υπάρχει από τις εκδόσεις Αστάρτης, Public, Παπασωτηρίου, Ιαννό και Bodybuilding Lab. Και τώρα το μελλοντικό μου σχέδιο είναι αυτό να μεταφραστεί στα αγγλικά και να κάνω το άνοιγμα προς το εξωτερικό. Σωστός. Ωραία. Αυτό είμαστε επιτυχίες. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Και σε σένα. Καλό καλοκαίρι. Τι μάθαμε σήμερα. Ναι ρε φίλε. Μπορεί να τελειώνει ο Ιούνιος, γιατί για τα μουσικά ραδιόφωνα να ξέρετε παιδιά ότι ο Ιούνιος έχει τελειώσει. Ναι, σωστά. 17 Ιουνίου τώρα, άντε γεια. Έρχεται και το wow weekend αυτό, τελειώσαμε. Να σου πω τώρα πριν, αυτό που λένε ότι όταν πας να βγεις να κάνεις bodybuilding, στον αγώνα όμως, που τρως λέει παγωτό κανένα 2 κιλά πριν ισχύει. Όχι παγωτό, αλλά κυρίως απλά σάχαρα προκειμένου να βγουν οι φλέβες, να γίνει ένα υπερτονικό περιβάλλον μέσα στο αίμα και να πριστείς. Απλά σάχαρα. Ωραίο πράγμα να πριστείς. Παστέλι, μέλι, χουρμάδες και όλα αυτά. Αλλά και χωρίς εμείς να τρώμε 2 κιλά παγωτό. Δεν θέλω να βλέπω. Δεν ήθελα να φάω bodybuilder, δεν ήθελα να γίνω. Το έχουν και το νερό, όμως εκεί φαίνεις αφιδατωμένος και πρισμένος. Πάντως γίνεται χαμός στην κόντρα εκεί. Ναι, είναι ένα εντυπωσιακό άθλημα επίδειξης, όπου ναι, είναι στα άκρα παίζεται, υψηλές θερμοκρασίες. Ασχολούνται τώρα στην Ελλάδα, έχεις παρατηρήσει, ακόμα υπάρχει έτσι. Ναι, βεβαίως. Υπάρχουν αθλητές οι οποίοι έχουν και προοπτική για το εξωτερικό, όπως είναι ο Λευτέρης Σιδηρόπουλος, ο Γιάννης Μάγκος, και οι οποίοι ενδέχεται να κερδίσουν την επαγγελματική τους κάρτα στο μέλλον. Μπράβο. Αλλά και αθλητές όπως ο Σπύρος Μπονάζος από το παρελθόν, ο Μιχάλης Κεφαλιανός, ο Μανώλης Καραμαλάκης, που εκπροσώπησαν τη χώρα μας στο εξωτερικό. Ο Μπουσνάζος, το θυμάμαι, γυμναστήριο εδώ στο Πειραιά. Ναι. Και γυναίκες βλέπω, Και γυναίκες. Το γυναικείο bodybuilding είναι μεν λίγο πιο ακραίο, αλλά το fitness είναι πολύ διαδεδομένο και γενικά με όλο αυτό το φαίνεστε και το lifestyle και τα μοντέλα και την παραλία είναι της μόδας πια τα καλή γραμμοκρομιά με τα Brazilian, τα μαγιό. Μ' αρέσει Γιώργο, μπράβο. Ωραία, κλείσαμε. Να είστε όλοι καλά, Χριστίνα Αγγελάκη, Ζόρς Θαναηλάκης, Μινάς Τσαμόπουλος και Ρενάτα Καραγιανοπούλου. Ήταν η τετράδα σήμερα. Ακολουθεί Ζηνοδία Σαπουνά με το πολιτικό δελτίο ειδήσεων. Μετά έχουμε Νίκο Ευαγγελάτου παραφιλολογίες μέχρι τις 11 παρά 10. 10 παρά 10 παίρνει τη σκητάλη ο μοναδικός